η καρδιά της Κονίνησης χτυπάει στην καρδιά της Ελλάδος. Με αυτό το μότο θα ήθελα να ξεκινήσω, εδώ στο Καρπενήσι, και νομίζω ότι η επιλογή της ΣΚΟΕ δεν είναι τυχαία. Η περιοχή μας είναι πρικισμένη με σημαντικές αθλητικές υποδομές, άρα έχουμε τις απαραίτητες υποδομές για να φιλοξενήσουμε μεγάλες διοργανώσεις. Η περιοχή μας είναι πρικισμένη με σημαντικές ξενοδοχειακές υποδομές, που είναι και αυτές απαραίτητες για να μπορέσουμε να έχουμε καλές διοργανώσεις. Επίσης όμως είναι επικισμένη με ανθρώπους οι οποίοι στηρίζουν αυτές τις διοργανώσεις, με συλλόγους της περιοχής μας οι οποίοι προσφέρουν το καλύτερο τους αυτό ώστε να υπάρχει επιτυχία στις διοργανώσεις, γιατί χωρίς αυτούς δεν γίνεται. Και φυσικά είναι καθήκον μας σαν περιφέρεια και νομίζω και σαν Δήμος, Γιάννη, να χτίζουμε πάνω αυτό το τρίπτυχο στις υποδομές μας, στις ξενοδοχειακές υποδομές και στους ανθρώπους μας, για να μπορέσουμε να πετύχουμε το στρατηγικό μας στόχο να καταστήσουμε το Καρπενήσι σαν σπουδαίο αθλητικό προορισμό για μεγάλες διοργανώσεις. Η Κολυμπητική Ομοσπονδία Ελλάδος πραγματικά έχει πλέξει την περιοχή μας για πάρα πολλά event. Νομίζω ότι και γουρλίδικα να ξεκινήσουμε και φέτος τη χρονιά, μια και ξεκινάει ξανά η αγωνιστική χρονιά από εδώ από το Καρπενήσι, με συμμετοχές από όλη την Ελλάδα στο χειμερινό κύπελο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας η διοργάνωση αυτή, διότι αφενός διαφημίζει το Καρπενήσι στην έναρξη και της χειμερινής σεζόν, που για μας επίσης είναι σημαντική εδώ στην περιοχή μας τουριστικά. Οπότε το Καρπενήσι ακούγεται παντού, καθώς από ό,τι έχω πληροφορηθεί έχουμε συμμετοχές από όλη την Ελλάδα, κυριολεκτικά από Αλεξανδρούπολη μέχρι Κρήτη. Είναι πολύ σημαντικό, διότι το αθλητικό πνεύμα και ιδιώδες εδώ στο Καρπενήσι χτυπάει δυνατά και αφορά το σχημό της πόλης. Η πόλη αγκαλιάζει αυτές τις διοργανώσεις. Καλό λοιπόν τους συμπολίτες μου να έρθουν στο κολυμπητήριο αυτό το διήμερο και να στηρίξουν τη διοργάνωση. Και φυσικά βοηθάει άμεσα και την περιοχή μας, καθώς όπως είπαμε έχουμε πάρα πολλές αφήξεις. Σχεδόν ξεπερνάμε τις 400.000 συμμετοχές. Περίπου στα 700 άτομα πρέπει να φιλοξενεί αυτό το Σαββατοκύριακο. Οπότε είναι κάτι πολύ σημαντικό για την περιοχή μας. Θα ήθελα λοιπόν να σας ευχαριστήσω. Η καρδιά της Κονίνησης χτυπάει στην καρδιά της Ελλάδας, χτυπάει στο Καρπενήσι. Να είστε καλά, καλή διοργάνωση, να έχουμε καλή επιτυχία.